Να βάλουμε το καινούριο βίντεο με το Σάκη, το κάναμε στα πεντάκι. Είναι ο Σάκη, για να σας εξηγήσω τι είναι το παιχνίδι. Το παιχνίδι αυτό είναι ένα ωραίο παιχνίδι. Είναι τρομακτικό, ωραίο και θα το δείτε στην πορεία. Ο Σάκης είναι ένας σκελετός. Αυτά. Να. Εμείς το λέμε Σάκη. Σακάκι. Ο Σάκης είναι ένα μικρό σακάκι. Πλάκα κάνουμε ένα σακάκι. Τώρα να αρχίσουμε ένα λεπτό. Αρχίζουμε σε τώρα. Ωραία. Ένα λεπτό. Πάμε αυτό τι είναι. Ανοίξουμε την πόρτα. Ωραίος θόρυβος. Ένα λεπτό. Πάμε. Μαλάκα! Και χαίστηκα. Μαλάκα. Τι ήταν αυτό ρε που χωράσει κύριε μαλάκα, τι ήταν αυτό. Μαλάκες μια ακόμα εδώ. Πού πάμε. Μαλάκα. Δεν χαίστηκα. Σοβαρά τώρα. Γιατί μου κάνουν όλες τις μαλακίες σήμερα. Γιατί μου κάνετε όλες τις μαλακίες σήμερα. Πάμε καλά παιδάκια. Πάμε. Εδώ πέρα δεν μείνει καμιά μαλακία. Ωραίο ταβάνι. Μια πορτούλα για να την ανοίξουμε. Στο πούλτσο έχει εδώ πέρα, μια καρέκλα έχει, γιατί μπήκα. Φίλε, τσάμπα μπήκα τώρα, σοβαρά. Sorry. Μια πορτούλα, καλά. Τι είναι εδώ. Το Σάκη, το καλό μας το πεντάκι. Γεια Σάκη, τι κάνεις. Ο Σάκης. Να, παιδιά, αυτός είναι ο Σάκης. Είναι ο σκελετός. Όχι που πήγε, ανάτος. Κι εγώ. Πάω φύγω εγώ γιατί έχω σχιστεί. Δεν το είδα, τι μόνο εγώ το είδα. Μαλάκες, ακούω παράξενους θορύβους. Μαλάκες, τώρα έχω σχιστεί πάνω μου, Θεό. Πού πάμε ρε φίλε. Γιατί το παίζουμε αυτό το παιχνίδι. Είναι η πιο μαλακή παιχνίδι που έχω παίξει. Πλάκα κάνω, είναι ωραίο παιχνίδι, αλλά... Μαλακές, μην βγει καμία παπαρδέλα τώρα. Να πάρουμε τα πράγματά μας. Ευχαριστώ. Για ένα λεπτό να δούμε πώς είμαστε στο χάρτη. Παιδιά, από ό,τι βλέπετε έχουμε κάνει πολύ μεγάλο δρόμο. Και για κάποιο λόγο έχουμε περικυκλωθεί και πρέπει να ξαφύγουμε από εκεί πέρα. Να πάμε πίσω. Και μετά να στρίψουμε και μετά να φύγουμε όλα ευθεία. Οκ. Ευχαριστώ, χαρτί, καλό. Αν και δεν θυμάμαι τίποτα, αλλά ευχαριστώ. Εδώ πέρα ξέρω που είναι η πόρτα, ρε φίλοι. Πού στο πούτσο είναι η πόρτα. Πω ρε φίλε. Ανάτιμο ρε. Πας από εδώ. Και φύγαμε. Όχι από εδώ. Ένα λεπτό εδώ, άμα πάμε καλά. Καλά πάμε, εντάξει. Και πώς θα φύγουμε όλοι ευθεία πρέπει τώρα. Να δω κάτι τώρα πάλι στο χάρτη. Εντάξει. Ωραία. Βέβαια πάμε όλοι ευθεία από ό,τι έχουμε καταλάβει. Πω. Ναι. Ένα λεπτό να δούμε κάτι στο χάρτη. Ωραία. Ένα λεπτό. Όχι τρώμα. Συγγνώμη παιδιά. Όχι! Μαλάκα! Τι αυτό!
Και τρόμαξα. Παιδιά, ακούω παράξενους θορύβους. Παιδιά, γιατί να μου το κάνουν αυτό σε μένα. Εγώ το καλό το πεντάκο. Γιατί... Να λεπτό δούμε στο χάρτη. Κοιτάξτε από πού έχουμε αρχίσει, πού έχουμε καταλήξει, στο πούτσο έχουμε γίνει. Δεν έχω καταλάβει το εγώ. Μόνο μην πεταχτεί κάτι πάλι μπροστά μας. Όχι ρε φίλε, πού πάμε τώρα, πάμε όλες τις δύο πες. Ωραίος. Στρίβουμε. Παιδιά δεν ξέρω που πάμε, αλλά προχωράμε καλά. Δεν έχουμε δει πολλά πράγματα μπροστά μας. Παιδιά που έχουμε μπει τώρα. Παιδιά φύγαμε. Όχι. What the fuck, τι είναι αυτό. Εγώ πάω να φύγω παιδάκια μου, γεια σας. Όχι, όχι εμένα, όχι εμένα. Σε τρόμαξα, πάω να φύγω. Μαλάκα, τρέχα. Όχι ρε φίλε, όχι, πάμε, προχώρα. Όχι, όχι ρε φίλε, όχι σε μένα. Παιδιά, ακούω παράξενους ήχους. Μην μου βγει κανένα πόρτα και δεν μπορώ να το. Ευτυχώς θα κάτσω εγώ λίγο εδώ. Όχι ρε φίλε, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό ρε φίλε. Δεν ξάβγει αυτή η πουτάνα. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε subscribe, κάντε like, γράψτε κάτω στα comment. Γράψτε κάτω στα comment άμα σας άρεσε, άμα θέλετε να βάλουμε πάλι με αυτό το παιχνίδι. Γεια σας παιδιά!